Πριν από περίπου 9 μήνες έκανα το πρώτο μου βίντεο. Το πρώτο μου βίντεο ήταν πάνω σε αυτό εδώ το αυτοκίνητο, το BMW Z3 1.8. Στο τέλος αυτού του βίντεο παρέθεσα ένα ερώτημα. Το ερώτημα αυτό ήταν πώς ήταν ένα Z3 το οποίο είχε περισσότερα κυβικά και περισσότερα άλογα. Μου έχει γεννηθεί πάρα πολλές φορές η απορία με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο αν είναι τόσο ευχάριστο στην οδήγηση ένα 1800 κυβικά Z3, πώς θα είναι ένα τρίλιτρο ή ένα 3,2 ή ένα 2,8 που έχουν σοβαρό κυβισμό και σοβαρά άλογα. Και νομίζω μετά από 9 μήνες και 5.000 subscribers ήρθε η ώρα να μας απαντηθεί και σε μένα και σε εσάς αυτό το ερώτημα. Προτού απαντήσουμε λοιπόν αυτή την πολυπόθητη ερώτηση του πώς είναι ένα Z3 με μεγαλύτερο κινητήρα, πρέπει να σας πω κάτι. Τον τελευταίο καιρό, για την ακρίβεια με αφετηρία τη σειρά 7E32, στο κανάλι έχει μπει συνεργάτης ο Κώστας. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα στους φίλους του καναλιού. Στο προσεχές μέλλον έπονται πολλά και διάφορα βίντεο, στα οποία και ο Κώστας θα εμφανίζεται περισσότερο στην κάμερα, όπου πρέπει να σας πω ότι και η βοήθειά του έχει φανεί πάρα πολύ χρήσιμη και είναι πολύτιμη, καθώς οι γνώσεις του Κώστα πάνω στα αυτοκίνητα είναι πραγματικά απίθμενες και ένας από τους λόγους που... Άντε ρε. Και ο λόγος για τον οποίο το κανάλι έχει ανέβει ένα επίπεδο όσον αφορά την παρουσία των αυτοκινήτων είναι ο Κώστας ο ίδιος. Ευχαριστώ πολύ με τα λόγια σου. Όρεξη και ιδέες έχουμε, θα δούμε πώς θα πάει. Οπότε, Κώστα, θες να δούμε λίγο, να μιλήσουμε για συγκεκριμένο Z3? Το συγκεκριμένο Z3 είναι ένα γνήσιο 2,8 individual, είναι το facelift. Το facelift παρουσιάστηκε τον Απρίλιο του 1999 με το συγκεκριμένο μοτέρ μέχρι τον έκτο του 2000, μετά παρουσιάστηκε σαν τρίλιτρο. Το χρώμα του είναι τριπλής στρώσης, είναι γνήσιο individual, λέγεται sepia violet. Και το εσωτερικό του είναι individual και το εξωτερικό χρώμα. Και ανάλογα με το πώς το χτυπάει ο ήλιος, οι ακτίνες του, αλλάζει η χρωματική απόχρωση. Αν είναι πρωί, αν είναι βροχή, αν είναι έντονος ο ήλιος. Ένα fun fact για το συγκεκριμένο χρώμα είναι πως το τελευταίο Z3 που βγήκε από τη γραμμή παραγωγής, την BMW, ήταν το ίδιο εξωτερικό χρώμα, το sepia violet, όπως θα δείτε και στη φωτογραφία. Πάμε λοιπόν τώρα. Πάμε να δούμε την οδήγηση, γιατί μου θυμίσει το Top Gear πριν πέσει ο ήλιος. Η διαφήμιση που είχε λανσάρει η BMW Ελλάς όταν λανσαρίστηκε το facelifting έγραφε εξακύλιδρος άνεμος. Έχω ακόμα την αφήσει στο περάς. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει το θρυλικό Mi 52 V8 TU, είναι το Technical Update. Σαν δύναμη δεν είναι κάτι εντυπωσιακό, είναι περίπου στα 200 άλογα ρεαλιστικά και 28 κιλά αεροποίηση. Απλά είναι ο τρόπος που τα βγάζει, είναι βελούδινος. Η λειτουργία του είναι, θα πω μια απαγορευμένη λέξη για τους πετρολικέτες, είναι ηλεκτρική, ο Θεός να μας φυλάει. Και σου δίνει μια οδηγική απόλαυση. Εμένα το Z3 μου άρεσε πάντα σαν σχήμα, ιδίως το facelift ή το pro facelift με το εξακύλιδρο μοτέρ που ήταν 7 πόντους φαρδύτερο. Όλα τα lifting είναι 7 πόντους φαρδύτερα το πίσω τους μέρος. Πιστεύω η αχίλλειος πτέρνα του αυτοκινήτου είναι αυτή η μίξη στην ανάρτηση του E30 με το E36. Η ουσία είναι ένα E36 compact με μια πιο όμορφη σχεδίαση. Ο συνδυασμός πίσω κίνησης, το κυβότιο του είναι αρκετά καλό και το τιμόνι του θα έλεγα. Τα φρένα του είναι αποτελεσματικά μεν, απλά δεν έχουν έτσι ωραία εκβοήθηση, είναι λίγο σκληρά. Και το μοτέρ του για μένα είναι ποίημα. Με αυτό το σασί δεν θέλεις κάτι παραπάνω. Μπορείς να κινήσεις με μια σχέση πάνω, μπορεί να είσαι με Τετάρτη και 1000 στροφές και να πατάς και να έχει άμεση απόκριση. Και όσο δυναμώνει, δεν έχει το ξέσπασμα ενός L. Όσο ανεβάζεις στροφές, απολαμβάνεις όθηση, ροπή, ήχο. Αλλά γενικά το είχα υποτιμήσει σαν αυτοκίνητο, να σας πω την αλήθεια. Αλλά κατεβαίνω με ένα χαμόγελο στα χείλη από το Νομίζω ότι αυτό είναι κλασικό χαρακτηριστικό σε όλα τα Z, ανεξαρτήτως θα σου πω εγώ κινητήρα. Όμως πρέπει να πω ότι βλέποντας την ευφράδια που έχει αυτός ο κινητήρας, δηλαδή τώρα είμαστε σε ανηφοροκατηφόρες και τώρα είμαστε σε ανηφόρα και το αυτοκίνητο, δεν ζορίζεται ποτέ. Επίσης είναι πάρα πολύ αξιόπιστος. Εγώ κάνω περίπου κάθε 6.000 χιλιόμετρα, δεν καίει σταγόνα. Κατανάλωση, επειδή έχει κοντή κλιμάκωση το κυβότιο,
δύσκολα πέφτεις κάτω από 8 και δύσκολα πας πάνω από 12. Εντάξει, κοίτα, για εξακύλινδρο 2,8 είναι εξαιρετικό κοντά στα νούμερο. 10. Επειδή αυτό το μοντέλο το έχω οδηγήσει και σε E36 και E46, είναι πιο smooth στα υπόλοιπα με το drivetrain. Αυτό δεν έχει την ακαμψία που θα έπρεπε να έχει για μένα. Για τα δεδομένα της κατηγορίας είναι μια χαρά, αλλά για τα δεδομένα της BMW θα μπορούσε να έχει λίγο καλύτερη ακαμψία. Και ένα ακόμα που δεν μας νοιάζει όταν οδηγάμε βέβαια είναι ότι την εποχή εκείνη η BMW στην υπόλοιπη γκάμα της είχε καλύτερα υλικά και σαν πλαστικά και σαν συναρτητή. Πράγματι. Δηλαδή φαίνεται λίγο η καταγωγή του αυτοκινήτου ότι είναι από την Αμερική και είχαν ρισκάρει λίγο ότι να δούμε θα πάει καλά. Μετά από το διαστημικό Z1 Πράγματι. έφτιαξαν αυτό. Το Z4 σίγουρα είναι καλύτερα στημένο αυτοκίνητο, εμένα δεν μου αρέσει αισθητικά. Συμφωνώ. Αλλά επειδή έχει μπει στο status της αντίκας πλέον, το Z3, είναι πιστεύω ένα ήδη future classic, ήδη και η BMW το λανσάρει πλέον γιατί έκλεισε τα 30 χρόνια τα πρώτα. Το συγκεκριμένο είναι το Μάρτιο του 2000, οπότε θα περιμένω λίγο ακόμα. Αλλά μέχρι τότε είναι τα χαμόγελα που σου δίνει, χαλάλι τα τέλη, που λέει και ο κύριος Λιπεράκης. Έτσι. Δυστυχώς, λίγο θα μας μαστιγώνουν. Για μιλά. Μπορούμε να δούμε εδώ την ελαστικότητα του μοτέρ. Είμαστε ανηφόρα με 40 χιλιόμετρα και 1000 στροφές. Πατάς και τίποτα, ούτε κραδασμός, ραφιναρισμένη λειτουργία, ωραίος μπάσος ήχος και απολαμβάνεις την οδήγηση. Ένα MX-5 σίγουρα για μένα έχει πιο ζωντανή συμπεριφορά στον δρόμο, απλά εξαιρεί λίγο όχι ακριβώς σε επιδόσεις, απλά λείπει αυτή η εξακύλινδρη χρειά. Δύναμη. Όχι και δίλητρο να το πάρεις εξατάχυτο, αν πάρεις ένα NC, είναι αρκετά δυνατό, απλά δεν έχει αυτή τη ροπή από χαμηλά που έχουν τα κυβικά. Έτσι. Είναι εκεί είστε. Προφανώς ένα S2000 είναι πιο γρήγορο και πιο hardcore αυτοκίνητο. Κάτι επιπλέον που θέλω να αναφέρω για την ακαμψία είναι μερικές φορές ότι το μειονέκτημα μπορεί να μετατραπεί σε πλεονέκτημα. Μπορεί να μην έχει την καλύτερη ακαμψία. Έτσι γίνεται εφόσον του λείπει ένα κομμάτι της οροφής. Αν ήταν κουπέ σίγουρα θα ήταν καλύτερο. Αλλά επειδή το πλαίσιο του είναι ζωντανό, αν ξέρεις να λάβεις τις πληροφορίες που σου λέει, σου μιλάει πραγματικά και σε προειδοποιεί. Έχει πολύ ωραίο turning. Απλά είναι ένα αυτοκίνητο που το ευχαριστήσεις σε επαρχιακούς όδους για μένα. Σίγουρα. Με 40 με 140 χιλιόμετρα είναι το καλύτερό του για μένα. Για να μην πιάνεις απαγορευμένες ταχύτητες και να μπορείς να απολαύσεις ανοιχτή εμπειρία οδήγησης. Σε ταξίδι προφανώς και φέρνει αρκετό θόρυβο η κουκούλα, όπως είναι σε όλα τα Roadster. Είναι κάτι εκφύσεως σπαρτιάτικο. Απλά πιστεύω ότι το απολαμβάνεις, είναι παρεξηγημένο αυτό στην Ελλάδα, γιατί όλοι το έχουν ότι είναι αυτοκίνητο του καλοκαιριού. Το καλοκαίρι είναι φιάλτης. Πες τα ψέματα. Μόνο πολύ πρωί Λοιπόν, και πολύ βράδυ. Θα σου πω, υπάρχει μια αγγλική νοοτροπία που λένε ότι οποιοδήποτε καιρός δεν είναι βροχή, είναι καλός καιρός. Και η αλήθεια είναι πως και εγώ έτσι είμαι. Δηλαδή, λόγω του κάμπριο. Τώρα, ας πούμε, έχουμε 6 βαθμούς και βοηθάει βέβαια και ο ανεμοθράυστης. Αλλά με θερμενόμενο καλοριφέρ μέχρι ταχύτητες 120 άνετα. Ναι, όχι, είμαστε πολύ καλά. Και τον ήχο μυρίζει τη φύση. Γιατί άμα είσαι στο κέντρο της πόλης, δίπλα σε κανένα καλά, ναι, τρως τη ζελίλα. Πάμε τώρα θέλω να μου πει τις εντυπώσεις του και ο Γιώργος, οπότε θα του δώσω το λόγο και το τιμόνι. Λοιπόν, για αρχή, όπως ξέρετε και σας έχω πει, έχω το ίδιο ακριβώς αυτοκίνητο. Αρχικά έχω αλλάξει δίσκο και ο δίσκος αυτού εδώ είναι τελείως διαφορετικός. Και στο 1,9 ενός φίλου που έχω οδηγήσει ήταν παρόμοιος με αυτόν και μου κάνει αρκετή εντύπωση. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τη ρύθμιση του δίσκου στο δικό μου. Εν πάση περιπτώσει. Τα εξακύλινδρα έχουν αυτορυθμιζόμενο συμπλέκτη δίσκο κάτω. Είναι λίγο διαφορετικές. Τα φρένα πρέπει να είναι διαφορετικά, αλλά είναι θα σου πω, ελάχιστη τα διαφορά. φρένα τα νιώθω λίγο πιο βαρύγδουπα εδώ πέρα. Λίγο πιο βαριεστημένα. Δηλαδή δεν τα νιώθω να πατάνε τόσο πολύ. Η μεγάλη διαφορά πιστεύω που έχει με το δικό σου τώρα σαν πάτημα είναι ότι αυτό φοράει 17. Οπότε εσύ με τη 15 έχει σίγουρα καλύτερη μετακίνηση. Εδώ έχουμε καλύτερη ελπίδα. Εδώ δηλαδή τώρα είμαστε με τρίτη σε ανηφόρα στροφή. Θυμάμαι το περιοδικό Drive όταν είχε παρουσιάσει το E60 είχε μια τάκα που έλεγε σαν του γιατρού από πάνω, αλλά με λίγα άλογα παραπάνω. Για να οπότε δούμε. Είναι και το διαφορετικό. Ναι, μεν αλλά. Εδώ η Δευτέρα το πώς αρπάζει είναι ασύλληπτο. Και η Τρίτη δηλαδή. Ναι. Έχει και ελαστικότητα και δύναμη.
είναι ισορροπημένο σύνολο. Θε- Δεν έχει ξεσπάσματα. Είναι Ναι, κανονικό. πραγματικά. Αλλά μπορεί να βάλει πέμπτη τώρα, βάλει μια πέμπτη να δει ότι πάει. Κατευθείαν την παίρνει. Κατευθείαν πέμπτη. Δεν θα βάλει το να δει. Πατάει. Ναι, όχι, είναι στο 5η και 90 σανιφόρες, κατηφόρες και πάει κανονικότατα. Δηλαδή, οι φουρκέτες, αν θέλει να πηγαίνει ξεκουραστά. Ναι, Τετάρτη, ας πούμε, ναι. Δεν σαν ασχετεί το μοντέρ. Ναι, όχι, είναι έτσι ρυθμισμένο. Αλλά για μένα πιστεύω είναι ένα αυτοκίνητο, ένα σύνολο που είναι, το ιδανικό του είναι στο 7, 8, στα 10 σε αριθμό. Δεν είναι για time attack, τουλάχιστον σε μαμά κατάσταση. Ναι. Και δεν το Συμφωνώ. λες και τεμπέλικο, γιατί επειδή έχει καλύτερη, πιο γρήγορη κρεμαγέρα από ένα ψωμί 36 και το νιώθεις παντού πιο ζωντανό γιατί είναι γύρω στα 200 με 250 κιλά ελαφρύτερο. Ναι. Βάλε και την κλιμάκωση του κυβωτίου που είναι πιο κοντό, δηλαδή είσαι με, για να καταλάβεις, είσαι με 120 χιλιόμετρα είσαι 3.000 στροφές. Γι' αυτό και δεν μπορείς να κρατήσεις πολύ καλή οικονομία, ας πούμε. Ρεύμα τρομερό το είδες. Ναι. Είναι πολύ ωραίο το τέτοιο. Και εντάξει, παιδιά, να σας πω κάτι. Ένας από τους λόγους που τα ζήτα τα θεωρώ τόσο enjoyable, που δεν είμαι σίγουρος και αν ισχύει το ίδιο και για τα MX-5, αλλά αν δεν κάνω λάθος και τα στα MX-5, το γκάζι είναι ντίζα, δεν είναι ηλεκτρόγκαζο. Η σημαντική παρατήρηση, ξέχασα να το αναφέρω. Δηλαδή... Το 28 το μοτέρ είναι με ντίζα. Το 30 το άλλαξε, το αντικατέστησε, είναι με ηλεκτρόγκαζο. Δηλαδή, sorry, είμαι τώρα με 40 και Δευτέρα, αλλάζω, έχει μπει η Δευτέρα μέσα, δίνω και αμέσως κατευθείαν, δεν έχει αυτή το σπαστικό. Πατάει ωραία τα 200 σχεδόν άλογα του κάτω, γιατί φοράει και μπλοκέ 25% εργοσιακό. Οπότε είναι μια επιπλέον δικλείδα. Ας κάνουμε τώρα και μια κίνηση. Παιδιά, εντάξει, η αίσθηση είναι φοβερή. Ξέρεις, το αυτοκίνητο, το sportif, απευθύνεται στις αισθήσεις και αυτό σου καλύπτει πολλές αισθήσεις. Πράγματι. Δεν είναι, έχουμε χαθεί στα χρονόμετρα και τα δευτερόλεπτα και τα δέκατα ψάχνουμε. Πολλές φορές η οδική ευχαρίστηση, δηλαδή μπορεί να οδηγήσεις αυτοκίνητα με 200 άλογα παραπάνω. Ναι. Εδώ κατεβαίνεις, του ρίχνεις και μια ματιά πριν το κλειδώσεις. Μπορεί να του κάνεις και ένα χτύπημα ή σαν χάρη και φεύγεις ευχαριστημένος. Λοιπόν, η ερώτηση που θέλω να θέσω στο τραπέζι να συζητήσουμε λίγο και για να απαντηθεί και ένα ερώτημα που ταλανίζει και τον κόσμο και το οποίο θα είναι και ο τίτλος αυτού του βίντεο είναι το εξής. Αξίζει για κάποιον ο οποίος θέλει ένα Roadster να πληρώσει το έξτρα ποσό για τα τέλη κυκλοφορίας για το εξακύλινδρο 2,8 ή αξίζει να μείνει στο 1900-1800 με σχεδόν κοντά στα μισά άλογα? Εγώ την απάντηση την ξέρω, εσένα περιμένω. Λοιπόν, κοιτάξτε, θα σας πω. Η απάντηση όντας και οι δύο αμαξόκαυλοι ξέρουμε ποια είναι. Αλλά πηγαίνοντας σε κάποιον ο οποίος θέλει ένα Roadster απλά για να κάνει τη βόλτα του και δεν νιώθει κατά κόρον το αυτοκίνητο, δεν ξέρω κατά πόσο θα άξιζε. Όχι, σίγουρα είναι ευχάριστο και με το βασικό μοτέρ. Το αυτοκίνητο είναι ευχάριστο οδηγικά. Θεωρώ δεν βάζει όμως... φωτιά στην άσφαλτο, αλλά αυτό το έξτρα παραπάνω που δίνει για μένα πιο πολύ του λείπει ο ήχος, έχει ελαστικότητα. Δύναμη, αν δεν θέλεις να κάνεις ταρζανιές περίεργες, είναι μια χαρά. Αλλά ο ήχος του εξακύλινδρου ήταν σήμα κατά τη θέση του. Κάποτε λέγαμε δίλιτρο εξακύλινδρο, τώρα πρέπει να βάζεις, το 30 είναι τετρακύλινδρο, είναι αυτά τα άσχημα. Λοιπόν, και αυτό που θεωρώ ότι πιάνει αυτό το αυτοκίνητο είναι ότι αν είσαι οποιοδήποτε είδους enthusiast, όχι μπεμβεδάκιας, οποιοδήποτε είδους enthusiast, το να έχεις αυτό το συνδυασμό αυτοκινήτου θα αξίζει πολύ περισσότερο να έχεις αυτό από το να έχεις ένα τετρακύλινδρο. Λοιπόν, κάτι τελευταίο. Κώστα, για αρχή νομίζω πρέπει να ευχαριστήσουμε τους 5.000 ανθρώπους που έχουν κάνει subscribe στο κανάλι. Δεν το πιστεύαμε όταν εγώ μπήκα πιο μετά στο κανάλι. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Μπήκε σε ένα σημείο που το κανάλι ναι μεν είχε πάρει μια κινητικότητα, όμως... Ήταν σχεδόν στους 2.000. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή έχει υπερδιπλασιαστεί ο αριθμός συνδρομητών και σε γενικές γραμμές τα βίντεο έχουν μεγαλύτερη απήχηση και ξαναλέω, όπως είπα και προηγουμένως, ο Κώστας παίζει, ειδικά από μια άποψη σεναρίου, παίζει πάρα πολύ βασικό ρόλο, καθώς γνωρίζει... δρόει καταλυτικά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, μιας και βραδιάζει, νομίζω ότι δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Σας ευχαριστούμε.
Και αρχικά, Κώστα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνεις την ευκαιρία να μου λυθεί η απορία. Εμείς κάνουμε πουσία στο χόμπι μας. Αυτό πάντως που αξίζει να σας πω είναι ότι μερικοί που μου έχετε γράψει στα σχόλια ότι φαίνεται ότι μ' αρέσει αυτό που κάνω, ότι πρέπει να σας πω ότι αυτό που μας συνδέει με τον Κώστα είναι η κοινή αυτή αγάπη που έχουμε για τα αυτοκίνητα και για τα γήινα αυτοκίνητα, θα έλεγε κανένα. Με μια διαφορετική προσέγγιση. Ναι. Σέβομαι τα supercar. Αυτά λοιπόν. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο και φυσικά, Κώστα, καλώς ήρθες. Να είσαι καλά, Γιώργο. Καλώς σας βρήκα. Σας χαιρετούμε.